Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Αυτό είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky. Αύριο το πρωί το τριμελές εφετείο κακουργημάτων θα ανακοινώσει την απόφαση για το εάν συντρέχουν ή όχι λόγια αναγνώρισης ελαφρυντικών στους καταδικαστέντες της Χρυσής Αυγής, που θα κρίνει και την επόμενη φάση της διαδικασίας, καθώς από αυτό κρίνονται οι ποινές που θα επιβληθούν σε καθέναν από αυτούς. Επιπλέον, το επόμενο κρίσιμο ζήτημα θα αφορά στο εάν θα έχει ή όχι ανασταλτική δύναμη η έφεση. Ερωτήματα τώρα πάντως γύρει και το τι θα γίνει με τον καταδικαστέντα Γιάννη Λαγό, ο οποίος ακόμα και μετά την καταδίκη του θα παραμένει ευρωβουλευτής με μισθό 6.800 ευρώ. Η αντίστροφη μέτρηση ξεκίνησε για την ανακοίνωση τυχών ελαφρυντικών στους καταδικαστέντες για την εγκληματική δράση της Χρυσής Αυγής, με τα βλέμματα όλων να είναι στραμμένα στην εκφώνηση της απόφασης. Γεγονός που θα οδηγήσει την διαδικασία στην επόμενη φάση αυτή της ανακοίνωσης των ποινών. Είδαμε όλους τους Έλληνες να νιώθουν μια ανακούφιση και μια πίστη ακόμη μεγαλύτερη στη δικαιοσύνη και στους θεσμούς. Το πλαίσιο των ποινών για εγκληματική οργάνωση είναι 5 έως 15 έτη για την ηγετική ομάδα και 5 έως 10 έτη για τα μέλη. Οι ποινές, αν αναγνωριστούν ελαφρυντικά, μειώνονται σε 1 έως 5 για τα μέλη και 2 έως 8 για τους διευθυντές. Για τους καταδικαστέντες που αντιμετωπίζουν κατηγορία για την ανθρωποκτονία Φίσα εκτός του Γιώργου Ρουπακιά και την απόπειρα ανθρωποκτονία σε βάρος των Αιγυπτίων ψαράδων, οι ποινές που προβλέπονται φτάνουν τα 10 έτη χωρίς ελαφρυντικό. Ο δράστης της δολοφονίας του μουσικού είναι αντιμέτωπος ακόμη και με ισόβια κάθριξη, εάν δεν του αναγνωριστεί ελαφρυντικό. Πολιτικά διοκόμενος και αθώος για όλα τα αδικήματα που περιλαμβάνει το κατηγορητήριο, δηλώνει ο Ηλίας Κασιδιάρης. Αντιμετώπισα ανάλογες διώξεις και πριν από λίγα χρόνια. Και τις αντιμετώπισα με επιτυχία, καθώς κατάφερα να εκλεγώ βουλευτής και μέσα από τη φυλακή. Κοινικά προκαλεί ο καταδικαστής για διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης, ευρωβουλευτής Γιάννης Λαγός, καλώντας μάλιστα τον κόσμο να παραβρεθεί στο εφετείο, τονίζοντας ότι θα πάει για να γκρεμίσει τη χούντα τους. Η δίκη αυτή ήταν μια αισχρή δίκη που έγινε. Οι δικαστές ήταν κάποια ανθρωπάκια, οι οποίοι σέρνονται αυτή τη στιγμή. Με νέα ανάρτησή του, ο Γιάννης Λαγός ενημέρωσε ότι το τεστ που έκανε για τον κορονοϊό βγήκε αρνητικό, ενώ η καταδίκη του έχει βάλει το Ευρωκοινοβούλιο σε αχαρτογράφητα νερά. Το παλίκαρο του Νίκου Μεχαλολιάκου, που επί σειρά ετών πρωταγωνιστούσε στις επιθέσεις της Χρυσής Αυγής, είναι ο πρώτος ευρωβουλευτής που καταδικάζεται για διεύθυνση εγκληματικής οργάνωσης. Εφόσον δεν μπορεί να συλληφθεί λόγω μη άρσης ασυλίας ως ευρωβουλευτής, οι αρχές σκέφτονται πως εάν δεν υπάρξει ανασταλτικός χαρακτήρας στην ποινή, θα προχωρήσουν σε διεθνές ένταλμα σύλληψης. Θύελλα αντιδράσεων, όμως, και πόλεμο ανακοινώσεων έχει πυροδοτήσει το σημερινό πρωτοσέλιδο της Αυγής, που κάνει λόγο για συμπόρευση της Νέας Δημοκρατίας με τη Χρυσή Αυγή και καταλογίζει στην Πειραιώς ότι ξέπλυνε την εγκληματική συμμορία. Άμεση και σκληρή όμως ήταν η απάντηση του κυβερνώντος κόμματος, που έκανε λόγο για πρακτικές Γκέμπελς, ενώ οξία κριτική ασκούν και τα υπόλοιπα κόμματα. Την ίδια ώρα, ο άνθρωπος που άνοιξε διάπλατα τον δρόμο για παραπομπή σε δίκη και τελικώς και την καταδίκη της κοινοβουλευτικής ομάδας της Χρυσής Αυγής, Ισίδωρος Ντογιάκος, τόνισε ότι καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας έχει δεχθεί ύβρις, συκοφαντίες και απειλές από τα μέλη της ναζιστικής συμμορίας. Πολιτικός άλλο έχει προκαλέσει το πρωτοσέλιδο της Αυγής, που εικονίζει τον Κυριάκο Μητσοτάκη και τον Αντώνη Σαμαρά με φόντο τον Αγγιλωτό Σταυρό και τίτλο «Δεν είναι αθώοι». Το δημοσίευμα επιχειρεί να ταυτίσει τους δύο πρωθυπουργούς με το ακροδεξιό κόμμα, την ώρα που η Χρυσή Αυγή καταδικάστηκε ως εγκληματική οργάνωση και η ηγεσία της φυλακίστηκε επί κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας. Το πρωτοσέλιδο προκάλεσε τη σφοδρή αντίδραση του κυβερνώντος κόμματος, που χαρακτήρισε την Αυγή δημοσιογραφικό όργανο του ΣΥΡΙΖΑ και έκανε λόγο για πρακτικές Γκέμπελς, με τις οποίες επιχειρεί να κάνει το άσπρο μαύρο, όταν ακόμη και πρώην υπουργοί τους καταγγέλουν μεθοδεύσεις υπέρ της Χρυσής Αυγής. Είναι πραγματικά ντροπή να βλέπουμε σήμερα ένα τέτοιο πρωτοσέλιδο να απευθύνεται στο δημοκρατικό κόσμο, απέναντι στον πρώην πρωθυπουργό τον κύριο Σαμαρά και απέναντι στον υπουργό τον κύριο Μητσοτάκη, επί των ημερών των οποίων πρώτον παραπέμφθηκαν όλοι αυτοί οι οπαδοί του νεοναζισμού στη δικαιοσύνη. Και δεύτερον, είδαμε να καταδικάζονται από τη δικαιοσύνη ως ένοχοι. Επιθετικά απάντησε η εφημερίδα Αυγή με ανάρτησή της στην ηλεκτρονική της έκδοση. Αγανάκτησε η Νέα Δημοκρατία επειδή η Αυγή αρνείται να της πιστώσει την τεράστια συμβολή στην εξουδετέρωση της ναζιστικής συμμορίας. Δεν υιοθετεί δηλαδή ένα ηρωικό αλλά εξ ολοκλήρου κατασκευασμένο αφήγημα που τα κυβερνητικά διαφημιστικά επιτελεία περιφέρουν μέσω της λίστας Πέτσα, τόσο μανιωδώς που κοντεύουν να το πιστέψουν και τα ίδια. Βεβαίως και συμφωνώ με το πρωτοσέλιδο της Χρυσής Αυγής, γιατί. Της Αυγής λέτε, όχι της Χρυσής Αυγής, ή για τη Χρυσή Αυγή. Βεβαίως και συμφωνώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην συμφωνώ. Άθλιο και απόδειξη πανικού χαρακτήρισε το πρωτοσέλιδο της Αυγής το κίνημα αλλαγής. Όσο και να προσπαθούν, είτε με ομιλίες στη Βουλή, είτε με πρωτοσέλιδα, ράγματα υπάρχουν. Για τη γούνα και της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ.
και οι δύο περάσαν από κυβέρνηση και έχουν μεγάλες ευθύνες για όλη αυτή την πορεία. Καμία παρέμβαση από κανέναν, είτε υπέρ είτε κατά των κατηγορουμένων στην υπόθεση της Χρυσής Αυγής δεν δέχτηκε, δηλώνει ο εν ενεργεία αντισαγγελέας του Αρείου Πάγου Ισίδωρος Ντογιάκος, ο άνθρωπος που συνέταξε την πρόταση μαμού των 700 σελίδων με την οποία παραπέμφθηκαν σε δίκη οι κατηγορούμενοι για την υπόθεση της Χρυσής Αυγής. Την ίδια στιγμή, άγνωστοι κουκουλοφόροι έγραψαν συνθήματα στους τοίχους και πέταξαν τρικάκια στον χώρο της εισόδου της πολυκατοικίας που μένει ο δημοσιογράφος Άρης Πορτοσάλτε. Το γεγονός αυτό καταδίκασε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Τέλειος Πέτσας. Καμία ενέργεια φήμωσης και τρομοκράτησης δεν έχει θέση στη δημοκρατία μας. Με μια λακωνική ανακοίνωση του γραφείου τύπου, ο ΣΥΡΙΖΑ καταδίκασε και εκείνος απερίφραστα το περιστατικό της επίθεσης. Πάμε τώρα στο μέτωπο της επιδημίας. 280 είναι τα νέα κρούσματα του κορονοϊού στην Ελλάδα, εκ των οποίων τα 41 συνδέονται με γνωστές ηρωές και 25 εντοπίστηκαν κατόπιν ελέγχου στις πύλες εισόδου της χώρας. 141 μολύνσεις εντοπίστηκαν στην Αθήνα και 19 μόλις στη Θεσσαλονίκη. 15 κρούσματα καταγράφηκαν στην Περιφερειακή Ενότητα Ιωαννίνων, 14 στην Κοζάνη και 9 στην Περιφερειακή Ενότητα Αχαΐας. 93 συμπολίτες μας πλέον νοσηλεύονται διασωληνωμένοι και πλέον έχουμε δυστυχώς 13 ακόμη καταγεγραμμένους θανάτους το τελευταίο 24ωρο και συνολικά στην χώρα 441 θανάτους. Με τη ραγδαία όμως αύξηση των διασωληνωμένων συμπολιτών μας φαίνεται πλέον καθαρά η πίεση που ασκείται στο σύστημα υγείας. Ωστόσο, κάποιοι συμπολίτες μας δεν φαίνεται να πτωούνται και χθες το βράδυ συνοστίστηκαν σε πλατείες αλλά και νυχτερινά κέντρα. Λουκέτο μάλιστα μπήκε σε 6 μαγαζιά, καθότι οι πελάτες ήταν υπεράριθμοι. Νέα περιοριστικά μέτρα όμως θα ισχύσουν από αύριο σε χώρους τέχνης, άθλησης αλλά και εστίασης, ανάλογα το επιδημιολογικό φορτίο της εκάστοτε περιοχής, με τους επιχειρηματίες να βγάζουν κραυγή αγωνίας για το μέλλον των καταστημάτων τους αλλά και των ζώων τους. Με τον αριθμό των διασωληνωμένων να έχει δεκαπλασιαστεί από τον μήνα Αύγουστο, το Εθνικό Σύστημα Υγείας αρχίζει να νιώθει επιπράγμαση την πίεση. Ο Βασίλης Κικίλιας βρέθηκε στο νοσοκομείο Παιδών Πεντέλης με την επίσκεψή του να σηματοδοτεί τις προσπάθειες για σύστημα αποσυμπίεσης στα εξωτερικά ιατρία και επίσπευση εξετάσεων γρήγορης διάγνωσης. Το σύστημα μόνιμα ενισχύεται με παραπάνω όπλα στη φαρέτρα μας. Τα κέντρα υγείας και πρωτοβάθμια είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι αυτής της προσπάθειας. Εξήγησα ότι αυτή είναι η αρχή της μεταρρύθμισης στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας την οποία κάνουμε. Την ίδια ώρα τα φαινόμενα συνωστισμού ήταν αρκετά και το βράδυ του Σαββάτου. Μπορεί τα επίπεδα υγειονομικής ασφάλειας και προστασίας στην Αργολίδα να βρίσκονται στο επίπεδο 2, ωστόσο αυτό δεν εμπόδισε εκατοντάδες πολίτες να διασκεδάσουν μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες σε νυχτερινό κέντρο στην περιοχή της Νέας Κύου, με τον κόσμο να επιδίδεται ακόμα και σε λουλουδοπόλεμο και πολύ χορό. Απίστευτες όμως εικόνες συνωστισμού και στην Πάτρα, με τους νεαρούς να συγκεντρώνονται για ακόμα ένα βράδυ στις πλατείες, με την Περιφερειακή Ενότητα της Αχαΐας να βρίσκεται σε επίπεδο αυξημένης επιτήρησης. Μία σειρά από νέα μέτρα βρίσκονται στο τραπέζι στην περίπτωση που η Αττική ή οποιαδήποτε άλλη περιφέρεια περάσει στο επίπεδο 4, δηλαδή τεθεί σε κατάσταση αυξημένου κινδύνου. Στις περιοχές της χώρας που έχουν χαρακτηριστεί υψηλής επικινδυνότητας για την μετάδοση του κορονοϊού, η εστίαση θα λειτουργεί στο 50% της πληρότητάς της. Οι καθήμενοι περιορίζονται στους 4 και προβλέπονται αποστάσεις στα τραπεζοκαθίσματα. Επιπλέον, θα παραμένουν κλειστά τα καταστήματα από τις 12 η ώρα τη νύχτα μέχρι τις 5 η ώρα το πρωί και προβλέπεται αναλογία τετραγωνικών μέτρων ανά άτομα σε χώρους μουσείων και αρχαιολογικών χώρων. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί επηρεάζει το ωράριο τον αριθμό κρουσμάτων και γιατί στην Αττική να κλείσουν 12 και σε άλλες περιοχές 12.30 με μία, όπως είπατε κι εσείς. Για ποιο λόγο? Πού επηρεάζει, πού αποσκοπεί? Τι 12, τι 12.30 νομίζω δεν αλλάζει κάτι δραματικά. Φανταστείτε ότι υπάρχουν επιχειρήσεις όπως τα νυχτερινά κλαμπ, οι οποίες ανοίγουν 11 η ώρα, οπότε παραμένουν κλειστές. Παρ' όλα αυτά νομίζω ότι πρέπει να γίνει μια συντονισμένη προσπάθεια και από εμάς τους ίδιους τους επιχειρηματίες να μην υπάρχει συνωστισμός στα μαγαζιά αλλά και από τον ίδιο τον κόσμο. Και η εικόνα των χώρων άθλησης θα είναι διαφορετική από περιοχή σε περιοχή καθώς αυτό θα εξαρτηθεί από το εκάστοτε επιδημιολογικό φορτίο. Οι αλλαγές θα ισχύουν και στους χώρους εστίασης με τους μαγαζάτορες να τονίζουν ότι οι επιχειρήσεις στενάζουν. Όταν μας πούνε ότι η εστίαση κλείνει, θεωρώ ότι παραπάνω από τους μισούς δεν θα υπάρχουν. Δυστυχώς. Έχει πέσει ο τζίρος τουλάχιστον 70% κάτω. Στο επίπεδο υψηλού κινδύνου βρίσκονται σύμφωνα με τον χάρτη του ΕΟΔΗ Αττική, Αχαΐα, Ζάκυνθος, Ηράκλειος, Σαντορίνη, Μύκονος, Σάμος, Σκέα, Κύθνος, Λέσβος, Καρδίτσα, Τρίκαλα, Ιωάννινα, Καστοριά, Κοζάνη και Πέλα.
Εκτός συνόρων τώρα, ο Ντόναλντ Τραμπ ανακοίνωσε ότι σταμάτησε την φαρμακευτική αγωγή για τον κορονοϊό και έχει και ανοσία και επιστρέφει κανονικά στην προεκλογική του εκστρατεία, ενώ ακυρώθηκε και το δεύτερο προγραμματισμένο debate που θα είχε με τον Τζο Μπάιντεν. Ο επικεφαλής Αμερικανός λοιμοξιολόγος Άντονι Φάουτσι άσκησε σκληρή κριτική στον Λευκό Οίκο για την αντιμετώπιση της πανδημίας και τα μέτρα προστασίας, ενώ συνολικά οι επιστήμονες επισημαίνουν τους κινδύνους που εγκυμονεί η στάση αυτή του Προέδρου και που υποβαθμίζει πρακτικά το πρόβλημα με ενέργειες αλλά και δηλώσεις του. Ακυρώθηκε η δεύτερη προγραμματισμένη τηλεμαχή ανάμεσα στον Ντόναλντ Τραμπ και τον Τζο Μπάιντεν που είχε προγραμματιστεί για τις 15 Οκτωβρίου όπως ανακοίνωσε η Ανεξάρτητη Επιτροπή που είναι αρμόδια για τη διοργάνωση των προεδρικών debate αφού όπως διευκρινίστηκε οι προεκλογικές εκστρατείες των δύο υποψηφίων ανακοίνωσαν άλλα σχέδια για αυτή την ημερομηνία. Επιπλέον ο Τραμπ αρνήθηκε κατηγορηματικά να γίνει εικονικό debate όπως προτάθηκε μετά την ανακοίνωση της μόλυνσής του από τον κορονοϊό. Όπως ενημέρωσε ο Λευκός Οίκος, ο Τραμπ είναι έτοιμος να επιστρέψει στην προεκλογική του εκστρατεία μιλώντας σε υποστηρικτές του σε εξωτερικό χώρο στο Λευκό Οίκο και τη Δευτέρα σε συγκέντρωση στη Φλόριντα, αφού, όπως ενημέρωσε, σταμάτησε και τη φαρμακευτική αγωγή. And I went out to say hello to those people, and I took a little heat for it, but I do it again. I want you to know our nation's going to defeat this terrible China virus, as we call it. And we're producing powerful therapies and drugs, and we're healing the sick, and we're going to recover, and the vaccine is coming out very, very quickly in record time, as you know, it's coming out very, very soon. Ο Τζο Μπάιντεν επιτέθηκε ξανά στον Αμερικανό Πρόεδρο για την διαχείριση της πανδημίας. Make sure two things. One, that he is clear. He is not a spreader like Dr. Fauci said, the super spreader event he had for the Supreme Court announcement. And secondly, I think it's important that he make it clear to all the people that they should be socially distanced. They should be on the lawn. That's fine. But in fact, they should be socially distanced and wearing masks. That's the only responsible thing to do. And I don't know what's going on at the moment now, but I hope he does that. Εν τω μεταξύ, ο κορυφαίος επιδημιολόγος των Ηνωμένων Πολιτειών, Άντονι Φάουτσι, ήταν επικριτικός για το Λευκό Οίκο. Had a super spreader event in the White House, and it was in a situation where people were crowded together and were not wearing masks. So the data speak for themselves. Ο επιστημονικός κόσμος ξεκαθαρίζει ότι δεν βοηθούν δηλώσεις και πρακτικές που περνούν λάθος μηνύματα για τον κορονοϊό. We should not trivialize this disease. This is a serious disease, so it's not something that you should take lightly. Εν τω μεταξύ, με πρωτόγνωρο ρυθμό, οι Αμερικανοί σπέβδουν να ψηφίσουν πρώιμα εν ώψη των προεδρικών εκλογών, όπως δείχνουν τα στοιχεία για τις επιστολικές ψήφους, προμηνύοντας συμμετοχή ρεκόρ στις εκλογές. Ήδη σχεδόν 7 εκατομμύρια πολίτες έχουν ψηφίσει, λιγότερες από 4 εβδομάδες από τις κάλπες της 3ης Νοεμβρίου. Αλλάζουμε όμως κλίμα και όσο προκαλούν ρίγος και συγκίνηση οι εικόνες εγκατάλειψης της κατεχόμενης Σαμοχώστου του, όπου πάγωσε ο χρόνος μετά την τουρκική εισβολή το 1974, ο Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν τεντώνει ακόμη περισσότερο το σκηνή. Η Τουρκία εξέδωσε μέσω του σταθμού της Μύρης νέα ναύτεξ, με την οποία θεωρεί ότι η ελληνική ναύτεξ για ναυτικές ασκήσεις στοιχείο είναι άκυρη, τονίζοντας ότι παραβιάζει το καθεστώς αποστρατικοποίησης της Νίζου που προβλέπει η συνθήκη της Λοζάνης. Μεταξύ, μόλις την Παρασκευή, η Άγκυρα είχε εκδώσει αντινάφτεξ για τη Λέσβο, επικαλούμενη τους ίδιους λόγους. Στο Λουξεμβούργο θα μεταβεί αύριο ο Νίκος Δένδιας, προκειμένου να συμμετάσχει στο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο Υπουργός Εξωτερικών επισήμανε σε συνέντευξή του ότι η Τουρκία καλείται να αποδείξει ότι εννοεί αυτά που λέει και ότι επιδιώκει ειλικρινά τον διάλογο, δηλαδή εγκαταλείπει τις παράνομες ενέργειές της, εκβιασμούς και απειλές. Μάλιστα, υποστήριξε ότι η προσήλωση στην διεθνή νομιμότητα δεν μπορεί να είναι ούτε στιγμιαία ούτε μονοδιάστατη, αλλά γενική και διαρκής. Σε παράλληλο πεδίο, έκλεισαν στις 6 ώρα το απόγευμα οι κάλπες των πιο κρίσιμων εκλογών στα κατεχόμενα και τα πρώτα αποτελέσματα αναμένονται να ανακοινωθούν σε λίγη ώρα. Πάμε μάλλον για δεύτερο γύρο στις εκλογές στα κατεχόμενα. Ωστόσο, για την σημασία και των νέων προκλητικών ενεργειών κινήσεων της Τουρκίας για το άνοιγμα της περίκλειστης περιοχής της Σαμοχώστου, την αποστρατικοποίηση της Κίου φυσικά, αλλά και τις εκλογές, όπως προείπαμε στο Ψευδοκράτος, θα μας μιλήσει ο εκλεκτός δημοσιογράφος, ο κύριος Κώστας Μαρδάς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα.
Κύριε Μαρδά, έχουμε πάρα πολλά ζητήματα, γι' αυτό τα έβαλα στο κάτω μέρος του κειμένου μου, να δούμε ακριβώς. Έχουμε τουλάχιστον 5 ζητήματα να συζητήσουμε. Τώρα, σε λίγη ώρα, στις 10 η ώρα, υπάρχουν πληροφορίες ότι θα βγουν τα πρώτα τουλάχιστον αποτελέσματα για τον Ακιντζή και τον Τατάρ. Σύμφωνα με πληροφορίες, υπάρχει το 33% για τον Τατάρ, που τον υποστηρίζει μέσος και άμεσα ο Ερντογάν, και 27% για τον Ακιντζή. Μπορούμε να πούμε το τι σημασία θα έχει η νίκη του ενός και η νίκη του άλλου, τουλάχιστον για τα ελληνικά δεδομένα? Η σημασία είναι ελάχιστη. Όποιος και να βγει, ή ο Τατάρ που είναι ο εκλεκτός του Ερντογάν, ή ο Ακιντζή που είναι κεμαλιστής και τα έχουν σπάσει οι Ερντογάν με Ακιντζή, το αποτέλεσμα είναι ότι η αμόχωστος θα μεταβληθεί σε ένα μεγάλο εργολαβικό προτεκτοράτο του Ερντογάν. Γιατί εκεί υπάρχει ένα ολόκληρο σχέδιο να εγκατασταθούν φιλικές κατασκευαστικές εταιρείες προς τον Ερντογάν, γιατί υπάρχει ύφεση τώρα σε αυτές τις δουλειές στην Τουρκία, ώστε να γίνει μια τουριστική αξιοποίηση καταρχάς της παραλιακής ζώνης και μετά πιθανότατα να εκταθεί, να προεκταθεί αυτός ο απικισμός με πρόσχημα την τουριστική αξιοποίηση, διότι πρόκειται για τον τέταρτο Ατήλα. Ο πρώτος Ατήλας είναι 20 Ιουλίου του 1974, ο δεύτερος 14 Αυγούστου του 1974, ο τρίτος είναι 3 Μαΐου του 2019, όταν εισέβαλε το Φατίκ στην Κυπριακή ΑΟΣ. Και ο τέταρτος Ατήλας, όπως είπα προηγουμένως, είναι αυτός ο οποίος διεξάγεται αυτές τις μέρες. Θα κάνει λοιπόν εκεί εμπορικό κέντρο, καζίνο, ξενοδοχειακές μονάδες, θα αναδείξει αρχαιολογικούς χώρους και θα το καταστήσει, λέει, ένα Las Vegas της Ανατολικής Μεσογείου. Θέλω όμως για τους τηλεθεατές μας να πω τα στοιχεία που έχω από την Κυπριακή Δημοκρατία. Ακριβώς. Τι περιουσία έχει παγώσει, έχει μπλοκαριστεί από το καθεστώς του Ατήλα. Ακριβώς. Στην ευρύτερη λοιπόν περιοχή της αμόχωστου, η αμόχωστος είναι επαρχία, κατακτηθήσα, έτσι, αλλά στην πόλη μέσα δεν έχουν εγκατασταθεί άπικοι. Οι Έλληνες, όταν έγινε η εισβολή, φοβούμενοι ότι ο Ατήλας θα εισβάλλει και στην πόλη, ενώ δεν ήταν στο σχέδιο των Τούρκων να πάρουν την πόλη, έφυγαν. Και έκτοτε είναι μια έρημη πόλη, υπό την ανώτατη βέβαια κυριαρχία της στρατιωτικής διοίκησης της Τουρκίας. Έχει λοιπόν εκεί ο ελληνισμός 5.000 σπίτια και διαμερίσματα, 45 ξενοδοχεία, 60 τουριστικά καταλήματα, 3.000 καταστήματα, 21 τράπεζες, 7 εκκλησίες και 380 κτίρια, για πια ατελείωτα. Τα άφησαν, τα εγκατέλειψαν οι Ελληνοκύπροι, φοβούμενοι ότι θα πάει και εκεί, όπως είπα προηγουμένως, ο Ατήλας. Συνεπώς, όποιος και αν κερδίσει, χαμένοι θα είμαστε εμείς, οι αδελφοί μας Κύπροι και η Ελλάδα. Τι ακριβώς μπορούμε? Υπάρχουν τέλος πάντων πληροφορίες. Καταρχάς βλέπουμε ότι ο Τατάρ έχει την υποστήριξη του Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν. Μπορεί αυτές οι εικόνες τώρα που βλέπουμε και στην οθόνη μας, μπορεί αυτές οι εικόνες να επικρατήσουν γενικά, ή η περίκλειστη αμόχωστος τώρα με το άνοιγμα που πάει να κάνει ο Ερντογάν και ο Τατάρ να μας τρομάζουν περισσότερο? Είδαμε και διαμαρτυρίες των Κυπρίων φυσικά φίλων μας. Οι διαμαρτυρίες ήταν σημαντικές, συγκινητικές, αλλά δεν υπήρχε μεγάλος πληθυσμός να πάει να διαδηλώσει. Και θέλω να πω ένα στοιχείο. Πρόσφατα έγιναν οι εκλογές για την ανάδειξη του Δημάρχου της ελεύθερης αμοχώστου, που είναι στα ελεύθερα μέρη της Κυπριακής Δημοκρατίας. Υπήρχαν λοιπόν 5 υποψήφοι. Δηλαδή τα κόμματα εκεί δεν μπορούσαν να συμφωνήσουν σε ένα υποψήφιο. Υποψήφιο. Και κέρδισε βέβαια ο εκπρόσωπος του σχεδίου ΑΝΑΝ, άξιος άνθρωπος υποθέτω, αλλά εν πάση περιπτώσει ήταν υπέρ του σχεδίου ΑΝΑΝ που προέβλεπε δύο κράτη. Τώρα, τι κάνουμε εμείς? Όπως έχει πει και ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, όλα τα κόμματα στην Ελλάδα και στην Κύπρο αποφάσισαν ότι ο αγώνας θα είναι πολιτικο-διπλωματικός. Ουδής διανοείται να χρησιμοποιήσει άλλες μορφές αγώνα. Σειράξεις όπως βλέπουμε στον Αγκόρνο Καραμπάχ, ας πούμε, στο θύλακα. Μάλιστα. Άρα λοιπόν, τα θάρρη μας είναι μόνο στον ΟΗΕ και στις μεγάλες δυνάμεις και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι ελπίδες για μένα στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ελάχιστες. Αν δούμε όμως την πρόσφατη απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, για την οποία απόφαση πανηγυρίζουν μερικοί εδώ στην Ελλάδα διεθνολόγοι, αναλυτές και διαλυτές.
για να καταλάβει ο κόσμος πώς αναλύεται μια απόφαση της Συμβουλίας Ασφαλείας. Θα το κάνω απλά. Λέει το Συμβουλίο Ασφαλείας. Επιβεβαιώνει το καθεστώς των παρουσίων όπως καθορίζεται σε προηγούμενα ψηφίσματα συμπεριλαμβανομένων των ψηφισμάτων 550 του 84 και 789 του 1992. Τι λένε αυτά τα ψηφίσματα του ΟΗΕ πριν, του Συμβουλίου Ασφαλείας? Ότι θα πρέπει αμόχωστος να αποδοθεί στους νόμιμους κατοίκους, δηλαδή στους Τουρκοκύπριους και στους Ελληνικύπριους. Εκεί η πλειοψηφία πριν την εισβολή ήταν η Ελληνοκύπρια, αλλά υπήρχε και τουρκοκυπριακή κοινότητα. Λέει το Συμβούλιο Ασφαλείας, συνεχίζει, εκφράζει τη βαθιά του ανησυχία. Τι λέτε, βαθιά ανησυχία. Δηλαδή, η ανησυχία, ναι, ακριβώς δεν κάνει μέσα. Τίποτα. Και λέει, καλεί για ανέρεση της απόφασης αυτής. Ανέρεση πώς όμως? Δεν επιβάλλει κυρώσεις, δεν υπάρχει μια απειλή, δεν υπάρχει ένα κόστος. Και καλεί επίσης το Συμβούλιο Ασφαλείας σε αποφυγή οποιονδήποτε μονομερών ενεργειών, είναι η μόδα αυτή η λέξη τώρα. Μονομερείς ενέργειες όμως αφορούν και την ελληνοκυπριακή πλευρά. Άρα... υπογραμμίζει το Συμβούλιο Ασφαλείας τη σημασία της, του πλήρου σεβασμού και της εφαρμογής των ψηφισμάτων του. Μα τα ψηφίσματα αυτά, εάν δεν έχουν τη διαδικασία επιβολής στρατιωτικών μέτρων, είναι άνευ αντικειμένου, διότι δεν είναι δεσμευτικά. Και τελειώνω. Το Συμβούλιο Ασφαλείας λέει επιβεβαιώνει τη δέσμευσή του σε μια λύση βασισμένη σε μια δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία με πολιτική ισότητα και καλεί τις εγκύτριες δυνάμεις, δηλαδή Ελλάδα, Τουρκία και Αγγλία παρακαλώ, να εμπλακούν σε διάλογο με τη μορφή του επίγοντος αμέσως μετά τις σημερινές εκλογές στην τουρκοκυπριακή κοινότητα. Δηλαδή τι λέει? Να πάμε σε μια δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία στην οποία συμφώνησε από το 1977 ο Μακάριος, ο άμυστος Μακάριος με τον Τεκτάς. Τι σημαίνει διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία? Δύο ζώνες, δύο κοινότητες. Από εδώ οι Τουρκοκύπριοι, από εδώ οι Ελληνοκύπριοι. Και μία ομοσπονδία, μία δηλαδή κεντρική κυβέρνηση, κεντρική. Η οποία θα είναι ένα επιστάγαρμα. Δηλαδή και οι Ελληνοκύπριοι και η Ελλάδα έχουμε συμφωνήσει σε ένα διαχωρισμό. Να χωρίσουμε. Άρα μην ακούω κάποιους αναλυτές και λένε το κυπριακό είναι ζήτημα, λέει, εισβολής και κατοχής. Μα δεν είναι μόνο αυτό. Είναι δικοινοτική ομοσπονδία. Έχουμε συνενέσει σε μία γραμμή. Μας μιλήσατε τώρα για τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών που εκεί μπορεί να καταφύγει και η Ελλάδα και η Κύπρος ως προς το διπλωματικό και πολιτικό σκηνικό. Ωστόσο και για τις κυρώσεις. Τώρα είδαμε και νέα αντιναύτεξ, ναύτεξ τουρκική για την αποστρατικοποίηση της Χίου. Τι ακριβώς είναι και το νησί σας κιόλας να υπενθυμίσουμε τώρα, και στους τηλεθεατές. Εγώ κατάγομαι από την ακριτική Χίο, από το πατρικό μου σπίτι στο χωριό Θολοποτάμι, Ακαρσί, απέναντι. Βλέπω το Σεσμέ και στο βάθος τη Σμύρνη. Λοιπόν. Τώρα τελευταία έχει βάλει στην πρώτη γραμμή της ατζέντας η Τουρκία την αποστατικοποίηση των νησιών μας, για την οποία βέβαια η κυβέρνηση αντιστέκεται και ορθώς. Παρότι πιέζεται και από τους Αμερικάνους και από τη Μέρκελ, έτσι και από όλους τους Ευρωπαίους. Όταν λοιπόν κάνουμε εμείς μια άσκηση, θα γίνει μια άσκηση δυτικώς προς τη θάλασσα. Βολές θα γίνουν. Από ό,τι διάβασα και στον τοπικό τύπο, στην εφημερίδα Αλήθεια, του φίλου μου, του Γιάννη του Τζούμα. Του ακρίτα δημοσιογράφου. Για αυτή όμως την άσκηση, εμείς βγάλαμε ναυτική αναγγελία, προειδοποίηση. Σωστά. Η Τουρκία λέει ότι όχι, διότι είναι καθεστώς αποστατικοποιημένο από τη Συμφωνία της Λοζάνης. Πράγματι υπάρχει ένα όριο στρατού, αλλά εμείς το κάνουμε για άμυνα, διότι υπάρχει απέναντι στρατεία του Αιγαίου που είναι έτοιμη να κάνει αποβατική επιχείρηση. Τώρα, οι Τούρκοι τι λένε, γιατί θέλω να ακούω και την άλλη πλευρά, τι λέει και ο εχθρός και ο αντίπαλος. Λένε ότι εμείς βγάλαμε αυτή την ναυτική αναγγελία. Διότι και οι Έλληνες έβγαλαν μια άλλη ναυτική αναγγελία και κάνουν αυτές τις ασκήσεις παραβιάζοντας κατά κάποιο τρόπο μια ανεπίσημη εκεχηρία που έχει επέλθει εν ώψη των διαρευνητικών εντολών. Λέω λοιπόν εγώ, αφού πάμε σε διαρευνητικές εντολές, θα μπορούσαμε να κάνουμε μια πάυση εκατέρωθεν ασκήσεων. Αλλιώς, εάν πάμε πάλι κλιμακώνοντας μια κρίση, θα βρεθούμε σε δύσκολη θέση και θα ξαναπαρακαλάμε πάλι. Η Τουρκία όμως δεν το σκέφτεται τόσο πολύ όπως το λέτε. Έχετε δίκιο, κύριε Μαρδά. Απλά η Άγκυρα δεν έχει αυτό το σκεπτικό, οπότε προκαλεί και εκδίδει οι νέες ναύτεξ χωρίς να την νοιάζουν οι διερευνητικές επαφές που θέλουμε να γίνουν τουλάχιστον από τη μεριά της Ελλάδας. Κοιτάξτε,
Εδώ τα πράγματα είναι μπρος γραμμός και πίσω ρέμα. Σωστά, θα το πω σωστά. Μα. Μπρος είναι ξανά να βγει το Roots Race, δηλαδή μπρος είναι ο πόλεμος και πίσω ρέμα είναι ο διάλογος, γιατί Αμερικάνοι και Ευρωπαίοι μας αναγκάζουν να καθίσουμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Και με ποιους όρους όμως, κύριε Μαρνά. Θέματα στο τραπέζι. Mm-hmm. Σωστά. Το θέμα ποιοι είναι οι όροι. Ορθώς ο κύριος Μητσοτάκης λέει, εγώ θα συζητήσω για αφαλοκρηπίδα και ΑΟΣ. Μόνο αυτό. Όμως, όποιος διαβάσει προσεκτικά την ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Συνόδου Κορυφής, λέει, προτρέπουμε σε διαπραγματεύσεις. Υπάρχει από κάτω μια παράγραφος που λέει, λίγο πιο σύντομα, κύριε Μαρδά. Οι προσπάθειες για διαπραγματεύσεις απευθείας να διευρυνθούν. Να μπουν δηλαδή και άλλοι στο τραπέζι. Και εκεί πρέπει εμείς να αντισταθούμε. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Μαρδά, για την παρουσία σας στο δελτίο. Εμείς συνεχίζουμε γιατί σύμφωνα με έκτακτο δελτίο επιδείνωσης του καιρού που εξέδωσε η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία, από αύριο το απόγευμα μέχρι και το απόγευμα της Τρίτης στη χώρα προβλέπεται να επικρατήσει η κακοκαιρία από τα δυτικά. Κύρια χαρακτηριστικά θα είναι οι ισχυρές βροχές και οι καταιγίδες που θα συνοδεύονται από χαλαζοπτώσεις και θυελλώδεις νότιους ανέμους εντάσσεων 7 με 8 μποφόρ. Από τις αυριανές απογευματινές ώρες μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες της Τρίτης, η κακοκαιρία θα χτυπήσει το Ιόνιο, την Ήπειρο, τη Δυτική Μακεδονία, τη Δυτική Στερεά και την Δυτική Πελοπόννησο. Την προσοχή των πολιτών για τα έντονα καιρικά φαινόμενα εφιστά η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας και ιδίως στις περιοχές που επλήγησαν από τον Μεσογειακό κυκλώνα Ιαννός. Αλλάζουμε όμως κλίμα. Την Μολδαβία αντιμετωπίζει απόψε στις 10 παρατέταρτο στο Ολυμπιακό Στάδιο η Εθνική Ομάδα στο πλαίσιο της τρίτης αγωνιστικής του τρίτου ομίλου της Nation League. Μετά τις δύο επιτυχείς εκτός έδρας εξορμήσεις και τους 4 βαθμούς που αποκόμισε σε Σλοβενία και Κόσοβο, το αντιπροσωπευτικό συγκρότημα έχει την ευκαιρία για το 2-2, καθώς την Τετάρτη θα υποδεχτεί και το Κόσοβο. Μοναδικός στόχος για τους παίκτες φυσικά και την τεχνική ηγεσία είναι οι δύο νίκες που αν επιτευθούν θα φέρουν ακόμη πιο κοντά τον στόχο της πρώτης θέσης, αλλά και της ανόδου στην συγκεκριμένη Ευρωπαϊκή Λίγα. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Blue Sky ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε.